Θα συνομιλήσουμε με τον 18χρονο πρωταθλητή αγώνων μοτοσικλέτα στην Ελλάδα, Βασίλη Παντελεάκη. Και νομίζω, Βασίλη, ότι αυτόν τον αναβάτη μηχανής που έτρεχε με 269 χιλιόμετρα την ώρα στην παλαιά εθνική οδό Ελευσίνας Θήβας. Πράγματι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, πάρα πολύ ψηλή ταχύτητα. Εννοείται είναι και επικίνδυνο και για τον ίδιο και για τους άλλους. Και δεν το ευχαριστιόμαστε κιόλας όταν τρέχουμε στον δρόμο, γνωρίζοντας ότι έχουμε τέτοιους κινδύνους. Γιατί ο δρόμος είναι ένα μέρος να πηγαίνουμε από το σημείο Α στο Β. Δεν είναι φτιαγμένο ούτε για οριακή οδήγηση, ούτε για τίποτα άλλο. Μόνο γι' αυτό. Εσύ είσαι ένας νέος άνθρωπος, εκτός από το άθλημά σου, οδηγείς και στο δρόμο. Τι βλέπεις στο δρόμο? Η αλήθεια είναι πως υπάρχει έλλειψη από πίστες στην Ελλάδα, όπως έχουν όλα τα άλλα κράτη στην Ευρώπη, έτσι θα έπρεπε και εμείς. Βλέπω ότι ο κόσμος τρέχει, ότι σίγουρα φταίει και η παιδεία που δεν μαθαίνουμε από μικρά παιδιά στα σχολεία